Μυστικές υπηρεσίες Ματαχάρη, παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω. Παρακαλώ, ακούει κανείς άλλος? Όχι βέβαια. Θα ήθελα τη βοήθειά σας. Πείτε μου, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Ξέρετε, στην πόλη μου, στην Ιεράπετρα, υπάρχει κρυμμένος θησαυρός. Πολλές ομάδες ψάχνουν. Ψάχνει και η δικιά μου ομάδα. Αλλά ξέρετε, χαμηλά μπορούμε να ψάξουμε. Κάτι από ψηλά θέλουμε. Δεν ψάχνουμε το χάρτη. Μάλιστα. Νομίζω ότι έχω τον κατάλληλο και καλύτερο. Ναι, αλλά πώς θα επικοινωνήσω, πώς θα με βρει? Δεν θα κάνετε τίποτα παραπάνω, παρά μόνο από αυτό που θα σας πω. Είμαι όλη αυτιά, ακούω. Το μόνο που θα πρέπει να κάνετε είναι να λέτε συνέχεια βίρι βίρι. Έτσι θα σας βρει. Τι εννοείτε? Βίρι βίρι? Ναι, έτσι ακριβώς. Βίρι βίρι. Ούτε μία άλλη λέξη. Τίποτα παραπάνω. Βίρι βίρι όλη μέρα. Βίρι βίρι όλη μέρα. Βίρι βίρι. Αυτός θα σας γνωρίσει και θα σας βρει. Βίρι βίρι. Βίρι βίρι. Ευχαριστώ. Βίρι βίρι. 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 Ομάδα μας έφερε το χάρτη. Θησαυρός. Ιεράπετρα. Wow! Βίρι βίρι να βρούμε την ομάδα μας. Wow! Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας βοήθησες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.